Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις της ημέρας σε ένα λεπτό από το insider.gr. Από χθες το απόγευμα βρίσκεται ο πρόεδρος της Κομισιόν, Ζακλόν Γιουνκέρ, στην Αθήνα σε μια επίσκεψη υψηλού συμβολισμού, μία μέρα πριν τη συνεδρίαση του Eurogroup, όπου και θα παρουσιαστεί το ελληνικό αναπτυξιακό σχέδιο της χώρας. Ο πρόεδρος της Κομισιόν αναμένεται σε κάθε περίπτωση να εκπέμψει ένα σαφές μήνυμα εμπιστοσύνης και στήριξης της ελληνικής οικονομίας, καθώς και ελπιδοφόρας πορείας εξόδου από τα μνημόνια. Βέβαια, αναμένεται να στείλει και ένα μήνυμα για την ανάγκη ταχείας ολοκλήρωσης της τέταρτης αξιολόγησης, η οποία εκκρεμεί προκειμένου να περάσουμε στο επόμενο στάδιο των συζητήσεων για το μεταμνημονιακό περιβάλλον. Έναν επικαιροποιημένο κατάλογο ερωτήσεων-απαντήσεων με όλα όσα πρέπει να γνωρίζουν οι φορολογούμενοι που καταβάλουν τους φόρους στα γκισέ των τραπεζών, έδωσε στην δημοσιότητα την ανεξάρτητη αρχή δημοσίων εσόδων. Οι οδηγίες εστιάζουν στις προμήθειες που χρεώνουν οι τράπεζες, καθώς και σε επιμέρους συναλλαγές, όπως ποιες είναι οι οφειλές προς το δημόσιο που μπορούν οι φορολογούμενοι να καταβάλουν μέσω των πιστωτικών ιδρυμάτων κτλ. Και σε ποιες περιπτώσεις δεν πρόκειται να επιβαρυνθούν με προμήθεια. Στο insider.gr μπορείτε να διαβάσετε αναλυτικά όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε για την πληρωμή φόρων στα τραπεζικά γκισέ. Το Ιστορικό Αρχείο της Εθνικής Τράπεζας, ένα πολυδύναμο κέντρο τεκμηρίωσης της οικονομικής, πολιτικής και κοινωνικής ιστορίας της χώρας, συνδιοργανώνει μαζί με μια ομάδα διπλωματικής εργασίας της Σχολής Αρχιτεκτώνων Μηχανικών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου έκθεση με τίτλο «Γεφυρώνοντας το παρελθόν με το μέλλον, η διόρυγα της Κορίνθου όταν η Ελλάδα τολμούσε και θα ξανατολμήσει». Στην έκθεση θα παρουσιαστούν πρωτότυπα τεκμήρια που ανασυνθέτουν την ιστορία της διόρυγας και αναδεικνύουν την καθοριστική συμβολή της Εθνικής Τράπεζας στην πραγματοποίησή της, παράλληλα με μια πολύπλευρη πρόταση κατασκευών και λειτουργιών συνολικής αναβάθμισης της από ομάδα τριών νέων αρχιτεκτώνων. Η έκθεση θα φιλοξενηθεί στο Μέγαρο Διομήδη, έδρα του Ιστορικού Αρχείου της Τράπεζας, από 27 Απριλίου και 31 Μαΐου. Ανωδικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης, με τον γενικό δείκτημό να κυμαίνει στις 828,71 μονάδες, καταγράφοντας κέρδη 0,34%. Μεικτές τάσεις επικρατούν στα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.